Θα πάμε λοιπόν στο εργαστήριο γονιδιωματικών εφαρμογών, επειδή δεν θα έχουμε σύνδεση με το συγκεκριμένο τμήμα. Τις προηγούμενες ημέρες η κάμερα της εκπομπής Ώρα Αιχμής επισκέφθηκε το συγκεκριμένο εργαστήριο. Ήταν εκεί ο κύριος Καφετζόπουλος, ο επικεφαλής του εργαστηρίου. Πάμε να πάρουμε μία πρώτη γεύση για το τι συμβαίνει σε αυτό το επίσης σπουδαίο εργαστήριο του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας και αμέσως μετά θα το εξειδικεύσουμε στο αρχαίο DNA και, αρχαίο DNA και στην ιατρική ακριβίας. Το εργαστήριό μας δραστηριοποιείται τα τελευταία αρκετά χρόνια στην καινούργιες τεχνολογίες ανάλυσης του DNA, οι οποίες έχουν αποτελέσει επανάσταση στον τομέα της μοριακής βιολογίας και έχουν βρει μια σειρά από εφαρμογές σε πολλά διαφορετικά πεδία. Οι δραστηριότητες και τα προγράμματα τα ερευνητικά στα οποία συμμετέχει το εργαστήριό μας μπορούμε να τα διαχωρίσουμε σε τρία διαφορετικά θεματικά πεδία. Το πρώτο από αυτό και το πιο σημαντικό θα έλεγα είναι αυτό των εφαρμογών που έχουν να κάνουν με την διάγνωση και την παροχή υπηρεσιών για την εφαρμογή της ιατρικής ακριβίας. Ένας άλλος τομέας ο οποίος θεωρώ ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικός είναι αυτός που έχει να κάνει με την ανάλυση του αρχαίου DNA. Η σημασία αυτής της εφαρμογής έχει να κάνει πρώτο απ' όλα με το ότι είναι το μοναδικό εργαστήριο της χώρας το οποίο εξειδικεύεται σε αυτές τις αναλύσεις. Μια τρίτη κατηγορία εφαρμογών είναι αυτή που έχει να κάνει με την μελέτη ιδιαίτερα σημαντικών ειδών που έχουν να κάνει με οικονομική σημασία. Αυτή η δραστηριότητα μελετάει το φυσικό και το φυτικό και ζωικό πλούτο της χώρας μας. Λοιπόν, και εδώ, σε αυτό το εργαστήριο, συναντιόνται πολλές επιστήμες. Θα εξειδικεύσουμε τη συζήτηση στο χρόνο που μένει μέχρι τις 12 για να κλείσουμε. Στο κομμάτι του αρχαίου DNA και της ιατρικής ακριβίας, ήδη έχουμε πάρει μια πρώτη γεύση από τις πρώτες τοποθετήσεις των δύο καλεσμένων μας. Θέλω να έρθω σε εσάς, κύριε Ψώνη, προτού πάμε στο επόμενο διαφημιστικό διάλειμμα, να σταθούμε λίγο στο αρχαίο DNA και για να κατανοήσουν οι τηλεθεατές. Θα βλέπουμε ταυτόχρονα και κάποιες κάρτες που έχουμε λάβει από το δικό σας τμήμα για να γίνουν πιο εξειδικευμένες οι τοποθετήσεις και βεβαίως περισσότερο κατανοητές. Να κρατήσουμε λοιπόν αυτό που είπατε στις πρώτες τοποθετήσεις. Αρχαίο DNA, προσπαθείτε να διεισδύσετε στο κομμάτι των πολιτισμών, στην ανθρώπινη οντότητα, θα φέρω εγώ τώρα ένα παράδειγμα, του μινωικού πολιτισμού. Ακριβώς. Προσπαθούμε μέσα από την εξαγωγή του DNA από ευρήματα στις ανασκαφές, από οστά, οδόντια κλπ. Να ανακτήσουμε ό,τι DNA, ό,τι γενετικό υλικό έχει απομείνει με το πέρας του χρόνου, με το πέρασμα του χρόνου, να το ανακτήσουμε και να εξάγουμε από εκεί πολύτιμη πληροφορία που δεν μπορεί να μας δώσει η αρχαιολογία από μόνη της. Mm-hmm. Μπορούμε να βλέπουμε και τις κάρτες, θα τις βλέπετε κι εσείς στον αέρα, κύριε Ψώνη, για να μας βοηθήσετε. Βλέπουμε εδώ λοιπόν την ανάλυση του αρχαίου DNA.
και να προχωράμε. Όπου θεωρείτε ότι πρέπει κάτι να μας πείτε, μπορείτε να το αναφέρετε. Ναι, ουσιαστικά να εξηγήσουμε με απλά λόγια τι είναι το αρχαίο DNA. Είναι οτιδήποτε γενετικό υλικό βρίσκουμε σε αρχαία υπολείμματα, σε αρχαία βιολογικά υπολείμματα, όπως είναι, όπως είπαμε, οι διάφοροι σκελετοί, αλλά όχι μόνο, μην πάμε μόνο στον άνθρωπο, είναι και σε ζώα. Υπάρχουν όμως και οι καρποί, δηλαδή σε φυτικά υπολείμματα, από καρπούς ή από ξύλο. Και επίσης από προϊόντα των ζωντανών οργανισμών, όσο ήταν ζωντανά, για παράδειγμα, οικοπρόληθοι. Οικοπρόληθοι είναι ουσιαστικά τα απορρίμματα, τα περιττώματα των ζώων, τα οποία έχουν σε μια μορφή απολυθωθεί και από εκεί έχουν διατηρήσει γενετικό υλικό από την τροφή που είχαν φάει. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Εδώ δείχνουμε τη διαδικασία που περνάει ένα δείγμα για να μπορέσουμε να εξάγουμε αυτή την πληροφορία. Ουσιαστικά, όταν έρχεται ένα δείγμα στο εργαστήριό μας, αυτό που κάνουμε είναι να προσπαθήσουμε να απορρίψουμε το εξωτερικό περίβλημα του, έτσι ώστε να απορρίψουμε οποιαδήποτε πιθανή επιμόλυνση έχει έρθει DNA από εξωτερικό, από κάποιον συντηρητή που το έπιασε, από τον ανασκαφέα, από εμάς τους ίδιους. Στη συνέχεια, άρα θα περνάει... μπορούσε να αλλοιωθεί το DNA ακόμα και από ένα ακριβώς ενός αρχαιολόγου ή κάποιον που συμμετέχει ακριβώς. Καπάνια. Αυτός είναι ένας από τους μεγαλύτερους κίνδυνους που έχει η συγκεκριμένη ο συγκεκριμένος τομέας. Γι' αυτό και λοιπόν εμείς ακολουθούμε όλα τα απαραίτητα πρωτόκολλα. Είμαστε πάρα πολύ αυστηροί όσο αφορά τις διαδικασίες που ακολουθούμε για να είμαστε σίγουροι για το τελικό αποτέλεσμα. Νέα εργαλεία που θα μας δώσουν τη δυνατότητα να διαπιστώσουμε πράγματα που δεν μπορούσαμε να τα δούμε με διαφορετικό τρόπο, αλλά επίσης η ίδια τεχνολογία έχει εφαρμογές και στην ιατρική. Μιλάμε πλέον για την ανάλυση του σύγχρονου DNA του ανθρώπου, έτσι ώστε να διαπιστώσουμε, για παράδειγμα, προδιάθεση για ασθένειες, κληρονομικότητα. Επίσης, μπορούμε με την ανάλυση DNA να δούμε αν υπάρχει ευπάθεια για διάφορα φάρμακα, να δούμε δηλαδή εάν μια θεραπεία θα είναι αποτελεσματική με βάση το γενετικό υπόβαθρο του κάθε ενός από εμάς, τη γονίδια δηλαδή έχουμε κληρονομήσει. Αυτό είναι πολύτιμη πληροφορία για τον σύγχρονο κλινικό γιατρό, έτσι ώστε να εφαρμόσει την καλύτερη δυνατή θεραπεία για το προς όφελος του ασθενούς. Και πάμε να δούμε πολύ γρήγορα στην πράξη. Έχουμε και για την ιατρική ακριβίας, κυρία Λιναρδάκη, σχετικές κάρτες. Θα πέφτουν ταυτόχρονα ενώ εσείς θα μιλάτε, για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές το σημαντικό αυτό, κατά τη γνώμη μου, τεράστιο κεφάλαιο, και διορθώστε με αν κάνω λάθος ή αν υπερβάλλω, που θα μπορούσε, όταν θα έχει τα πρώτα επί της ουσίας αποτελέσματα, να βοηθήσει και στην παγκόσμια ιατρική επιστήμη και όχι μόνο στα δεδομένα που μπορεί να υπάρχουν στην Ελλάδα. Αυτό είναι σίγουρο. Ούτως ή αλλιώς η ιατρική ακριβίας είναι ένα παγκόσμιο, να το πούμε έτσι, κίνημα επιστημονικό. Και σίγουρα στα πλαίσια των εθνικών δικτύων ιατρικής ακριβίας στην Ελλάδα ανοίγουν συνεργασίες και με τα αντίστοιχα όμορους φορείς στο εξωτερικό. Μάλιστα. Λοιπόν. Τώρα, εδώ ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να αποτυπώσουμε είναι ότι η ιατρική ακριβίας ουσιαστικά μπόρεσε να γίνει πραγματικότητα λόγω κάποιων τεχνολογικών επιτευγμάτων που έχουν λάβει χώρα τα τελευταία 10 με 20 χρόνια. Ένα από αυτά είναι η αποκωδικοποίηση του ανθρώπινου γονιδιώματος, η οποία ολοκληρώθηκε το 2001. Και αξίζει εδώ να πούμε ότι πήρε 13 χρόνια, για να ολοκληρωθεί η αλληλούχηση του ανθρώπινου γονιδιώματος και να παράξουμε αυτό που λέμε το reference genome, που είναι το γονιδίωμα αναφοράς. Και βέβαια το κόστος για την αλληλούχηση αυτή ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Υπολογίζεται, εκτιμάται ότι μπορεί να είναι και πάνω από τα 500 εκατομμύρια δολάρια. Πάμε όμως, στην επόμενη εδώ, ναι, μπορούμε να προχωρήσουμε και θα το συνδυάσουμε. Βεβαίως. Ουσιαστικά η ιατρική ακριβίας γίνεται πιο εύκολα εφαρμόσιμη στην πράξη και λόγω των τεχνολογικών εξελίξεων
στον τομέα της γονιδιαματικής ανάλυσης. Mm-hmm. Το ΙΤΕ είναι ένα ίδρυμα το οποίο από την πρώτη στιγμή έχει ακολουθήσει πλήρως τις εξελίξεις στον τομέα αυτό και είμαστε πάρα πολύ ευτυχείς που διαθέτουμε τα πλέον πιο σύγχρονα μηχανήματα αλληλούχησης DNA και η τεχνολογική αυτή εξέλιξη και στο κομμάτι της αλληλούχησης αλλά και στο κομμάτι της βιοπληροφορικής ανάλυσης mm-hmm. και της υπολογιστικής ας πούμε επεξεργασίας των δεδομένων γιατί παράγουμε δεδομένα μεγάλης κλίμακας με τις αναλύσεις mm-hmm. αυτές. Αυτές λοιπόν οι τεχνολογικές εξελίξεις έχουν επιτρέψει αυτή τη στιγμή, μας επιτρέπουν να μιλάμε σήμερα για εφαρμοσμένες πλέον πρακτικές για ιατρική ακριβία. Πρωτού συνεχίσουμε τις κάρτες, θα ήθελα να σας θέσω ένα ερώτημα. Επειδή το λέει και η φράση ιατρική ακριβία, σημαίνει ότι βάζουμε στο μικροσκόπιο έναν ανθρώπινο οργανισμό. Μελετάμε τις αντιδράσεις του και τις δυνατότητές του, πώς θα μπορούσε να εξελιχθεί αυτός ο οργανισμός ενώ αντιμετωπίζει ένα πρόβλημα υγείας σε μια σειρά από θεραπείες. Άρα αυτό στο μέλλον θα μπορούσε να θέσει μια τράπεζα δεδομένων με παρόμοια περιστατικά ασθενειών που θα ακολουθήσουν μια συγκεκριμένη διαδικασία όσον αφορά την αποθεραπεία. Ένας βασικός στόχος των εθνικών δικτύων ιατρικής ακριβίας είναι πραγματικά η δημιουργία αποθετήριου δεδομένων. Mm-hmm. Είτε είναι γενετικά τα δεδομένα, είτε έχουν να κάνουν με την κλινική εικόνα και ανταπόκριση του ασθενούς. Βεβαίως, στόχος είναι να υπάρξουν ερευνητικές πλέον μελέτες mm-hmm. με βάση τα δεδομένα που θα συλλέγουμε με τις αναλύσεις αυτές, έτσι ώστε να μπορέσουν να εξαχθούν συμπεράσματα. Εδώ θα νομίζω ότι αξίζει να σημειωθεί ότι η εξατομικευμένη ιατρική ακριβίας, όπως είπαμε και στην αρχή, ουσιαστικά παίρνει το άτομο σαν μονάδα και κοιτάζει το προφίλ του στο δικό μας επίπεδο, το γονιδιακό του προφίλ, mm-hmm. το γενετικό του προφίλ. Και με βάση το προφίλ αυτό, ουσιαστικά βλέπουμε πώς και αν μπορεί να ανταποκριθεί σε συγκεκριμένες θεραπευτικές επιλογές. Άρα, ως τρίτος ακούγοντά σας, ουσιαστικά όλη αυτή η διαδικασία ισοδυναμεί με στοχευμένες κινήσεις που θα μπορούσαν να γίνουν στο μέλλον, εφόσον έχουν ολοκληρωθεί όλες αυτές οι μελέτες που προαναφέρατε, έτσι ώστε μέσα από αυτή την τράπεζα δεδομένων να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πιο αποτελεσματικά και σοβαρές ασθένειες. Σαφέστατα. Αυτό είναι ζητούμενο. Σαφέστατα, ναι, βέβαια. Πάμε λοιπόν να δούμε τις επόμενες κάρτες. Αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό είναι αυτό το οποίο συμβαίνει στο Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας με την ιατρική ακριβία. Εδώ βλέπουμε τον κύριο Ομπάμα. Το 2015 ο πρόεδρος τότε των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Μπαράκ Ομπάμα, ουσιαστικά ξεκίνησε το Precision Medicine Initiative στην Αμερική με δύο βασικές κατευθύνσεις, τον καρκίνο και τον διαβήτη, αν θυμάμαι καλά. Mm-hmm. Και ήταν η εναρκτήριος, ας πούμε... Εναρκτήριο λάκτισμα. Ναι. Και ακολούθησαν βεβαίως και η Ευρώπη και mm-hmm. με αντίστοιχες δράσεις. Είναι πολύ σημαντικό ότι βλέπουμε ότι σε αυτή την παγκόσμια προσπάθεια και εγώ δεν θα κουραστώ να το λέω, συμμετέχει σε αυτή την κοινή παγκόσμια προσπάθεια και η Ελλάδα και θα το κάνουμε πιο συγκεκριμένα η Κρήτη με το Ίδρυμα Τεχνολογίας και Έρευνας. Και αυτό από μόνο του, κατά τη δική μου άποψη, κυρία Λιναρδάκη, είναι τεράστιο. Να μπορούμε να βοηθήσουμε στη διαμόρφωση μιας παγκόσμιας άποψης που αφορά διάφορες πτυχές της ιατρικής επιστήμης. Γιατί αυτό είναι το ζητούμενο και αυτό θα τολμήσω να πω ότι είναι και η διαφορά μας από πολλές χώρες που έχουν μείνει πολύ πίσω, ακόμα και προηγμένες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Στόχος μας είναι όχι απλά, δεν θέλουμε να ακολουθούμε τις εξελίξεις, θέλουμε να είμαστε εμείς οι διαμορφωτές. Ακριβώς.
Εδώ θέλετε να πείτε κάτι, κύριε Καβερναράκη? Ναι, ήθελα απλώς να συμπληρώσω ότι πέρα βέβαια από τη χρήση αυτών των τεχνολογιών σε ό,τι αφορά την θεραπεία, την πιο αποτελεσματική αντιμετώπιση των ασθενειών, μια πολύ μεγάλη παράμετρος είναι ότι μας επιτρέπει σε πολλές περιπτώσεις και πολύ έγκαιρη διάγνωση, σωστά, πρόγνωση, έτσι ώστε να αποφύγουμε τελικά την νόσο τελείως, λαμβάνοντας τις κατάλληλες προφυλάξεις. Τι προδιαθέσεις δηλαδή έχει ανάλογα με το DNA του ένας ανθρώπινος οργανισμός να νοσήσει από μια ασθένεια στο μέλλον. Ακριβώς. Ας μην ξεχνάμε ότι πολύ καρκίνη, για παράδειγμα, είναι κληρονομική, υπάρχει κληρονομική προδιάθεση ισχυρή για πάρα πολλές μορφές καρκίνου, όπως και για άλλες ασθένειες που δεν έχουν να κάνουν με τον καρκίνο βέβαια, όπως για παράδειγμα νευροεκφυλιστικά νοσήματα και καρδιαγγειακές νόσεις. Εκεί υπάρχει ένα πολύ ισχυρό γενετικό υπόβαθρο που μπορεί να οδηγήσει στην ανάπτυξη της νόσου και μπορούμε με αυτές τις τεχνολογίες να έχουμε πολύ έγκαιρη διάγνωση, ακόμα από την παιδική ηλικία, για το αν κάποιος θα νοσήσει, για παράδειγμα, από μια νευροεκφυλιστική νόσο στα 60 του. Κυρία Γιναρβάκη, ο λόγος σε εσάς και πάλι. Ναι, εντάξει, εδώ σε αυτή την καρτέλα ουσιαστικά αυτό που θέλουμε να σημειώσουμε είναι ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας σχεδίασε από το 2013 την Παγκόσμια Πολιτική για την Πρόληψη, Διάγνωση και Θεραπεία των μη μεταδεδομένων νοσημάτων και ουσιαστικά η πρόκληση που έθεσε ήταν ότι στόχος ήταν να μειωθούν οι πρόωροι θάνατοι από μη μεταδεδομένα νοσήματα κατά 25% μέχρι το 2025. Αξίζει εδώ βέβαια να πούμε ότι παγκοσμίως οι θάνατοι από μη μεταδεδομένα νοσήματα, στους οποίους εγκαταλέγεται και ο... τώρα, αν δεν κάνω λάθος. Όχι, εδώ θα κάνουμε το επόμενο σχόλιο. Οι θάνατοι σε παγκόσμιο επίπεδο από μη μεταδεδομένα νοσήματα, στα οποία συγκαταλέγεται ο καρκίνος και τα καρδιαγγειακά νοσήματα, είναι περίπου 40 εκατομμύρια θάνατοι ετησίως. Ναι. Βλέπουμε και τη θνησιμότητα αυτών των ασθενειών. Εδώ αυτή η καρτέλα μας δείχνει και κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό, από το οποίο εγώ θεωρώ ότι είναι και ένας σημαντικός λόγος που αναδεικνύει την ανάγκη για ιατρική ακριβίας. Τα 10 πιο κερδοφόρα φάρμακα στην Αμερική, που χρησιμοποιούνται για διάφορες ασθένειες, στην καλύτερη περίπτωση θα προσφέρουν θεραπεία σε ένα στους 4 ή φτάνουν 25. Και ένα στους 25 ασθενείς που θα τα πάρουν. Μάλιστα. Και σημειώνουμε εδώ ότι επίσης πολλές φορές τα φάρμακα έχουν και adverse effects, παρενέργειες, οι οποίες είναι πολλές φορές πολύ έντονες, πολύ σημαντικές. Και μπορούν να αλλάξουν και τη ρότα μιας ολόκληρης ασθένειας στον ανθρώπινο, ακριβώς, οργανισμό. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Ουσιαστικά η ιατρική ακριβίας μετατοπίζει το, να το πούμε έτσι, παλαιότερο μέσα σε εισαγωγικά δόγμα της ιατρικής, που ήταν ότι υπάρχει μία θεραπεία για όλους τους ασθενείς. Μετατοπίζεται πλέον το δόγμα αυτό και ουσιαστικά η προσέγγιση πλέον είναι ότι θα έχουμε εξειδικευμένη θεραπεία για κάθε ασθενή. Αντιμετώπισης και θεραπείων. Σωστά. Με βάση τα στοιχεία που μας έχει δώσει στην Τράπεζα των Δεδομένων, το DNA. Σωστά. Πάμε, σωστά, στο επόμενο. Εντάξει, αυτό ουσιαστικά το είπαμε και νωρίτερα, τι είναι η ιατρική ακριβίας. Και να ολοκληρώσουμε. Ήδη υπάρχουν μια πληθώρα φαρμάκων, εδώ αναφερόμαστε συγκεκριμένα στην ογκολογία και στην αιματολογία, που ουσιαστικά τα φάρμακα αυτά δίδονται εφόσον ο ασθενής έχει ελεγχθεί και έχει βρεθεί συγκεκριμένη γονιδιακή μετάλλαξη στο γενετικό του προφίλ. Θέλω να ρωτήσω το εξής, επειδή είναι ερώτημα που θέτουν οι τηλεθεατές. Όταν πλέον φτάσουμε σε ένα επίπεδο, στο εργαστήριο μοριακής βιολογίας και βιοτεχνολογίας, που να έχουμε τόσα δεδομένα, αρκετά, για να αντιμετωπιστούν κάποιες μορφές καρκίνου. Εδώ έχουμε τη διασύνδεση με τις λεγόμενες ογκολογικές κλινικές της Κρήτης. Νομίζω ότι πρέπει να σημειωθεί ότι και ιδιαίτερα στα πλαίσια του Εθνικού Δικτύου Ιατρικής Ακριβίας στην Ογκολογία, η συνεργασία είναι άμεση. Η
κλινικές και η ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου Κρήτης είναι και αυτοί ενεργά μέλη του δικτύου αυτού. Άρα αιμοδότες των στοιχείων ουσιαστικά είναι οι ογκολογικές κλινικές της Κρήτης ή οι ογκολογικές κλινικές της χώρας, ρωτάω. Σε πρώτη φάση η συνεργασία που έχουμε έχει ξεκινήσει και βασίζεται στις κλινικές της ογκολογίας και της αιματολογίας. Και σε δεύτερη φάση όμως θα επεκταθεί και στις υπόλοιπες κλινικές. Μάλιστα.